Μαθητή, σε ευχαριστώ για τη συμμετοχή σου στην συνάντηση της Δευτέρας Απριλίου 2005. Σου το αφιερώνω με εκτίμηση, Νίκος Μιχαλόπουλος. Και υπέρ του εις ακούσε Κύριον των ημών, φωνή βρίσκουμε των μαρτωλών και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον. Επάξον ημών ο Θεός του ημών η ελπίς πάντων περάτου της γης και τον εθελώσει μακράν και ελέος ηρεμδεύς των μαρτισμών και ελέησον ημάς. Ελέημα βάζει βράνθρωπος Θεός υπάρχεις, εσύ τη δόξα αναπέμπουν του Πατρί του Υιόν και του Αγίου Πνεύματι και Άη και εις αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση Και το πνεύματι σου. θα σε βαράσει μόνο τον Κύριο κοινωμέ. Δέσποτα πολύ έλεα Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες παράντας ποιης ημών Θεοτόπ και ημαρτεν Μαρίας, τη δράμη τιμίου σταυρού τη χάρη του Παναγίου και Θεοδόκου τάφου, πρώτον να μνασωμάτων και εσείς πιο δόκτωρων του Ιωάννου, των Αγίων δόξων Αποστόλων, Πέτρου και Παύλου πάντων των Αγίων Αποστόλων, των Αγίους Πατρεμών Μεγάλων και Ιεραρχών και Οικουμενικών Δασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγιου Άντρου Σωστόμου, των Αγίους Πατρεμών Μεγάλων Ιεραρχών Αθανασίου Κυρίου Αντωνίου Πατριαρχού Αλεξανδρίας, Νικολάου Επισκόπου Μυρωτρητίας, Σπυρίδωνος Επισκόπου Τριμηθούντου Ελευθερίου Πενταπόλεως, Ευμενίου Μαρτίου Θαυματουργών, τον Γιάννη, εμείς είμαστε και πολλοί και πρέπει να κάνουμε λίγο ησυχία να πούμε δύο πράγματα. Που πριν 34 χρόνια ήρθαμε από τα χωριά μας παιδάκια, 14 έως 17 ετών και μείναμε μαζί για 3 ολόκληρα χρόνια. Εδώ διδαχτήκαμε, παίξαμε, τσακωθήκαμε, τιμωρηθήκαμε για την παραπτώματα που κάναμε. Με την παρουσία τους, οι σεβαστοί καθηγητές μας, Αρχιπίαρχος Γεώργιος Θεοτόκης, Αρχιπίαρχος Γεώργιος Αλιφέρης, Αρχιπίαρχος Χαράλαμπος Γεραδάκης. Τους ευχαριστούμε. Ανάμεσά μας βέβαια δεν βρίσκονται στη ζωή οι συμμαθητές μας Βασίλης Αράπης, Τάτσης Παναγιώτης, Μαυρίδης Βασίλης, Γκανιάτσας Νίκος. Ευχόμαστε ο Θεός να τους αναπάρει. Εμείς όμως έχουμε φωτογραφίες τους να τους θυμόμαστε για πάντα. Επίσης, συλληπούμεθα και τους συμμαθητές μας Φλαμούρη Παύλο και Αρτεμιάδη Πολύδιο που πρόσφατα έχασαν τις συζύγους τους. Θέλουμε να πιστεύουν ότι είμαστε δίπλα τους στις τόσο δύσκολες στιγμές που περνάνε. Η σημερινή συνάντηση ήταν επιθυμία πολλών από εμάς. Έτσι λοιπόν, ανέλαβα την πρωτοβουλία να συγκεντρώσω στοιχεία, διευθύνσεις, τηλέφωνα, φωτογραφίες, έγγραφα εκείνης της εποχής, τα οποία και θα σας παραδώσω. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τη χαρά και δύναμη που πήρα
μιλώντας μαζί μας τηλεφωνικά για τη συνάντηση της σημερινής ημέρας. Σκέφτηκα ότι ήταν η καλύτερη στιγμή να συναντηθούμε, γιατί σε ένα περίπου χρόνο αποστρατεύονται και οι τελευταίοι συμμαθητές μας και γιατί όχι να μην αναθερμάνουμε τη σχέση μας. Τώρα που έχουμε τα τηλέφωνά μας, θα πρέπει να συναντιόμαστε πιο τακτικά, να τα λέμε και να συμμετέχουμε στις χαρές και λύπες που κάποιος συμμαθητής μας θα έχει. Για τη βοήθεια αυτής της συγκέντρωσης. Τάκη Σαματζή και φυσικά το γιο μου Κωνσταντίνο, που αφιέρωσε πολύ χρόνο στον υπολογιστή του γράφοντας, εκτυπώνοντας όλο αυτό το υλικό που θα σας παραδώσω. Κλείνοντας, ευχαριστώ όλους σας που παρευρεθήκατε στη σημερινή συνάντηση της τάξεώς μας. Εύχομαι υγεία, κάθε προσωπική και οικογενειακή ευτυχία, προσβλέποντας σε μια νέα συνάντηση στο εξής μέλλον εκτός ναυτικής περιοχής φυσικά. Κάποιες αναμνηστικές πλακέτες έχουμε να δώσουμε στους καθηγητές μας. Με το λοκάτο μια μικρή αφιέρωση υπενθυμίζοντας την σημερινή ημέρα 2 Απριλίου του 2005. Στον κύριο, θα ξεκινήσω τον κύριο Γελαδάκη, μιας και... Νίκο, κάτσε δίπλα στον κύριο Γελαδάκη, ρε παιδί, 2 λεπτά. Εγώ θα μου επαγρέψετε να πω 2 λόγια. Είμαι συγκινημένος ειλικρινά και χαρούμενος βέβαια που μετά από 34 χρόνια επιστρέφω στον τόπο που ζήσατε εσείς 3 χρόνια, εγώ 6 από υπηρέτησα εδώ. Ήρθα ανθυποπλήαρτος νέος από την αδερφή σχολή, τη σχολή του Πόρου, και αγάπησα αυτή τη σχολή. Δούλεψα για αυτή τη σχολή. Πιστεύω ότι βρέθηκα σε μία περίοδο που αλλάξαν ορισμένα πράγματα, διότι όπως ξέρετε η σχολή αυτή ήταν 4 χρόνια. Η σχολή αυτή σας έβγαλε διόπους και γινόσαστε υπαξιωματικοί μετά από 7 χρόνια. Δεν κρύβω ότι είχα την εμπιστοσύνη και τη συμπαράσταση του κυρίου Θεοτόκη, ο οποίος ήταν διοικητής, ο οποίος πιστεύω ότι με υπεραγαπούσε και του οφείλω πολλά για ό,τι κάναμε μαζί, σαν διοικητής αυτός, σαν αξιωματικός εγώ σε διάφορες θέσεις της σχολής. Και σας βλέπω σαν παιδιά της εποχής εκείνης και έχουν περάσει 34 χρόνια που είσαστε όλοι είτε και επαγγελματικά ταυτοποιημένοι και αποκαταστημένοι, με οικογένειες, πολλοί από εσάς θα είσαστε και παππούδες. Και μερικούς που έρχονται τα παιδιά τους τώρα στον Πόρο, γιατί είμαι στον Πόρο, και συναντάω τους συναδέλφους, τους παλιούς, τους είχαμε και μαθητές κλπ. Τους συναντάω στις ορκομοσίες του Πόρου που φέρνουν τα παιδιά τους. Θα κλείσω για να μην παίρνω περισσότερο από το χρόνο σας. Με μια ευχή να είσαστε πάντα καλά, να είσαστε αγαπημένοι και μονιασμένοι και δεμένοι και να είμαστε όλοι καλά να συναντηθούμε όταν κλείσετε τα 50 χρόνια. Σας συγχαίρω για την πρωτοβουλία
ευχαριστώ τον κύριο Αληθό για τα πολύ καλά του λόγια. Περάσαμε πολύ ωραία την εποχή εκείνη και κάνουμε και μία δεξίωση έξω, αν θυμόσαστε. Είχαμε φέρει και τον Νικολάου και τραγούδισε, το θυμόσαστε, δεν ξέρω. Φορεσπέδα, κάναμε. Εύχομαι υγεία, να περάτε καλά, εσείς και οι οικογένειές σας. Και σας ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε. Τηλέφωνα, φωτογραφίες και ένα σωρό άλλα πράγματα τα οποία να μην θα τα δείτε για να τα έχετε κάνει. Ο νεότερος από το κάτω τραπέζι να τα μοιράσει. Εσύ πρέπει να κάτω πίσω και κάτω σε το μπροστά. Τι κάνουμε τώρα. Δεν ξέρεις λαουτσά όμως. Είμαι μαλλιά, με μυαλά. Εγώ ξέχασα να ευχαριστήσω τον κύριο Μιχαλόπουλο. Πιστεύω ότι αυτό ήταν έμπνευση, διότι έβγαλα ημερολόγιο και έβαλε την ομάδα βόλεϊ μπάσκετ τότε και ποιος είναι αυτός που είναι στη μέση να αναρωτιόμουν να πάνε γόνα. Συναγνώριζε. Δεν έχει αλλάξει. Έχει το τσίκα παράδειγμα, δεν φαίνεται. Μόνο στην πρώτη μικρή μας. Ναι, αυτό υπάρχει. Και δεν πάω σε μια φορά ξεχάσει και ο Μπάμπης εκεί μόνο. Δεν υπάρχει τίποτα. Δεν έχω πάρει τίποτα.
Άκη, όλα καλά. Γεια σου ρε Γιάννη μεγάλε. Μανώλης, εδώ. Ωραίος σας! Πάμε στην γραμμή τώρα! Τώρα φαίνεται, έφυγε και έδωσε τώρα. Μάδενα και σούτενα! Η μάδενα και η σούτενα! Τι γίνεται αγόρι μου, όλα καλά. Βεβαίως. Βέβαια, βέβαια. Παγγελάκι, Παγγελάκι, Παγγελάκι. Πώς αυτό, Καλώς το Σταύρο και το Γιάννη. Γεια σου ρε Νικόλα, μεγάλε. Μπράβο. Κύριε Νίκο, για πέστε μας πώς περνάτε κύριε Νίκο. Σ' αγαπώ πολύ. Μας αγαπάς πολύ. Θα σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και εμείς. Ο νέος εδώ πέρα, ωραία περνάς. Καλά. Μπράβο αγόρι. Κύριε Μανίκα, το πουλάκι, κάνε ένα μανίκι τραβάτε. Από σακάκι, όχι. Ένα παπά. Παπά για αρχιεπίσκοπο. Αρχιεπίσκοπο. Εντάξει. Είπα εγώ τίποτα. Κύριε Ελευθυνιώτη. Νόντα λέγε. Θα γυρίσουμε κανένα έργο. Σε προτείνω για πρωταγωνιστή. Με τρελαίνει η φαλάκρα. Για πρωταγωνιστή θα σε προτείνω. Τη χωρίστρα στη μέση την κάνεις. Στη μέση, στη μέση. Κάτι. Για πέστε μας κάτι από τη ζωή σας. Όχι, αυτό το ξέρω. Τώρα που είσαι ακόμα και είσαι κάτι άλλο. Κύριε Σαμαρτή, εσείς. Για πέστε μας κάτι. Πέρα καλά. Στην αυτονομία, μείνω την προσάμενο, την πίσα την αυτονομία και έχω μείνει ελεύθερο. Κύριος Σαπρίκης εκεί. 9 με 11. Κύριος ο Σαπρίκης εκεί τώρα. Βλέπω τούρπες. Λέγε κύριε Σαπρίκη.
πέστε μας κάτι γενικώς με τη συνάντηση. Λιλάκη, ας τα πες τα εσύ για μας. Πες τα αγόρι μου, πες μας κάτι. Κύριε Τζούρα, εσείς για πέστε μας κάτι. Τι μπουκώνεις ακόμα, πες κάτι. Λέγε, γράψε. Κύριε Τσίκα. Δεν τραβάνε με το χέρι στη τσέπη. Κάτω χέρι, το δάχτυλό σου. Το δάχτυλό σου από πίσω το δω. Δεν σας τραβάω κύριε. Δεν σας τραβάω εσάς. Μπράβο, Βαγγέλη, μπράβο. Αυτά μένουν. Λέγε κύριε Κοκκινοτρίκη. Τι να πω, όλα καλά. Όλα καλά. Από τσόντα είναι, αλλά δεν βαριέσαι. Για πες μας. Σου έρχεται να κρυφείς. Τι θέλεις, για πες μας. Ποιο είναι? Όχι, με το γάιδαρο τα βάλατε. Κύριε Παπαδομικελάκη, για πέστε μας κάτι. Πού είσαι εσύ, μωρέ, κομπάρα, σε έψαχνα το καιρό. Κύριε Περδικούρη, πέστε μας. Πώς τη βλέπετε τη συνάντηση. Όλα άψογα. Όλα σεξι. Όλα σεξι. Λέει αγόρι μου. Όλοι μου λένε ότι άλλαξες πέταλα, δεν ξέρω να πω. Το πιάνω και που κομπαίνω δεν μπορεί να καρύξεις. Δεν μπορείτε. Λοιπόν, πρόσεχε με παρέμβει. Κύριε Κριτικέ. Πώς πάμε, όλα καλά. Πάρε και από μένα κάτι ρε Βαγγέλα. Πάρε κάτι, τι θα πάρεις. Θα πάρω το πουλί σου. Τσιτικούς. Λέγε κύριε Κριτικέ. Πώς πάει η οικοδομή. Κύριε Γαλάνη, μη ρουφάς. Φίλε Βαγγέλη, μη ρουφάς, φύσα είπα. φίλε και συμμαθητή Βαγγέλη είπα. Θα σε θυμάμαι πάντα, ωραία χρόνια περάσαμε σχολή, ειδικά σαν διοικούσα. Και αυτό που σου εύχομαι πάνω απ' όλα είναι υγεία. Μπράβο. Και πάντα όρθιος αδερφέ. Όρθιος. Εντούρο. Τούρο κάτσο. Λέγε, σε βλέπω. Τι τα αρχίδια, τα μπούκια. Βάλε πίπο. Να καβαλάς τα μπούκια σου. Και με το καλό να κάνεις μια ορμόνους και εγχείρους. Έτσι, Βαγγέλη, όπως τα λέει είναι αγώνα. Λέγε κύριε... Τραγούδα μας λέει. Κύριε Σεϊτανίδη. Κύριε Αλτίνο. Πώς πάμε. Δεν δίνετε συνεντεύξεις. Πώς είστε αρχιεπίσκοπος. Βαγγελάκη λέγαμε. Στην επόμενη συνάντηση. Εβίβα του Βουγιού. Τα βλέπετε. Πάρα πολύ ωραία, συγχαρητήρια για αυτή την εκδήλωση. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Μιχαλόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για ό,τι κάνατε. Να είστε καλά κύριε. Και πάντα τέτοια. Να είστε καλά. Και εμείς θέλουμε πάντα να βρισκόμαστε. Και γεια σου. Σας στοιχήσαμε λίγο, αλλά να μας πείτε τι σας χρωστάμε. Και γεια σου. Κύριε Γρηγόρη, λέγε. Τι να σας πω, χαίρομαι πολύ που είμαι. Την επόμενη φορά θα έρθω, αν χρειαστεί να έρθω και από τη Νέα Υόρκη. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Το διευθυντή ένα λουκάνικο, παιδιά. Έλα κύριε διευθυντά. Θέλω να το κόψω. Κύριε Παπαμιχάλη, λέτε, πέστε μας κάτι. Πώς περνάτε την πολιτική σας ζωή. Πώς περνάτε την πολιτική σας ζωή, λέω. Αγάπη μου, κοίταξε εκεί. Κύριε Αρτεμιάδη, πέστε μας κάτι. Να σου κάνω μπορώ, να σου πω. Λέγε Μιτσάρα, τ' ακούω. Αγαπάμε πολύ. Πώς το βλέπεις το Πώς τη βλέπεις τη διεθνή κατάσταση της χώρας σου. Κατάρα. περίφημα πάλι. Λέγε Φατσέα, τι έγινε. Καλά. Η ζωή προχωράει όμορφα. Είμαστε στη Χαλαρουίτα. Θα μας στείλεις και την κασέτα, Είσαι λίγο μπουκωμένος ή μου φαίνεται εσύ, κύριε Μαστούρη. Το τρως το φαΐ σου. Μόνο το πρωί. Για πες μας, ταλαιπωρήθηκες για να έρθεις. Κύριε Γεωργακόπουλε, πες μας κάτι και εσύ να έχουμε
Είναι οι μισοί πολίτες σήμερα. Δεν τα τρώω όρθια, όπως εσύ. Είστε πιο πολύ. Κύριε Κουτσούκο, να σας πάρω. Γεια σου Βαγγέλη. Ωραία. Τράβα τον μία φωτογραφία. Το τραβάω. Κύριε Κολοκοτρώνη, το άλλο το έχετε έξω. Κύριε Σκαρλάτο, ηλεκτρονικός ξυλούργος. Για να το πάρω, πάρ' το μαλλί ρε. Θανάση λέγε. Κύριε Καραγιαννάκη, σαν να τα βλέπω λίγο αποκομμένο. Σαν το ζώο τρώει μάλακα. Από εδώ. Έχω γράψει την Έλβα. Κύριε Καραγιαννάκη, πες μας. Ρε μεγάλε, φέρε κανένα πλοκάμι. Φέρε κανένα πλοκάμι. Το ίδιο τρώει. Χορτάρι. Κύριε Καραγιαννάκη, και ο ελέφαντας πόρτα τρώει. Παιδιά, πάρτε από ένα μεζένα, φέρει αυτό το διατάκι. Πες μας κάτι κύριε Δικητά. Πες μας. Λέγε. Τι να πω ρε, Βαγγέλη. Το διπλωματικό αυτοκίνητο απ' έξω είναι. Ελπίδη λέγε ρε. Λέγε κύριε Ελπίδη. Άρχοντα λέγε. Κύριε Κουτσοκέρα, πες μας κάτι. Βαγγέλα. Δεν μπορεί Μεξικάνα ρε. Ο πρώτος γκόμενος σε ρε. Βαγγέλα μπορεί Μεξικάνα ρε. Μα εσύ έχεις κίτσι ρε. Ρέγκλης. Έχουμε στην Αγία Παιδιά και πάντα τέτοια να έχουμε. Θα βρισκόμαστε. Είναι 6 μήνες, 3. Δεν πιστεύω να πέφτουν μαχαιριές στις κληρουργίες τώρα. Δεν θέσει και με τέτοια. Πάρε το άλλο από εδώ. Να μην αφήσουμε κανένα παραπάνω. Κάνε ρε Βαγγέλη, κάτσε. Μαλάκα, έχετε βρει καλό χορτάρι εκεί πέρα στην Κρήτη και πως πάτε πολύ μέσα. Κάτσε λίγο ρε, Γρηγόρη, μαζέψου λίγο ρε. Μπράβο. Πες μας. Λέγε. Όλα σεξι. Ξάνθη, Ξάνθη. Ζήτω η Ξάνθη. Ζήτω το καρναβάλι. Κύριε Μανίκα. Να πάρω την κατοχέα. Μου χαλάς την κάμερα να δούμε. Θα έχω κάνει φόβο. Θα βρήκε Κώστας. Όλο μου κομμένος με λουκάνικο μου είσαι. Θα πάω τα δυσκολικά και από στρατευτές και να πάρω και ξανά για να πας κάτω. Λέγε Μανόλο. Είπε στον οικισμό. Φαίνεται το καλοκαίρι δεν βγάζω το. Φίλο μας το Τάκη εδώ να μην παραπονιέται το Τάκη το Σαμαρκί. Εντάξει, τα μετράω. Α, ναι. Εντάξει, έτσι, ωραία κοντά. Ξέρω και στην Άκη, κάνει και η ταινία.
Πήρα
Πάκος βγαίνει από ένα πρακτορείο προπό. Έχει πιάσει 10 και δεν έχει πιάσει 13, λέει. Από του κύριο Λευθυνούκη. Πω, δεν έχω πιάσει 10, έχω πιάσει άμα έπιανα 3, άλλα 3 θα ήμουν μοναδικός 13, 1.000.000 ευρώ. Πω, μπαίνει μες στο τρόλι, ψάχνατε. Πω, άμα και άλλα 3. Άμα έκανε άλλα 3, θα έκανε 13, θα ήμουν μοναδικός 1.000.000 ευρώ. Πω. Τι Πάκος